Το ερωτεύτηκε, Δεν το έχει περάσει και ταύρο. Love at first sight. Κοίτα. Έλα από εδώ. Έλα. Μπερδεύτηκε τώρα. Να μπω μέσα. Όχι. Βλέπει που το κοιτάμε. Ναι. Και γι' αυτό τώρα έχει κολώσει. Λοιπόν, πάει να κάνει το πλάνο, Θα αρχίσει να του χώνει τώρα καμιά κερατιά και θα γελάμε όλοι μαζί. Εντάξει, θα το πάρω τώρα. Θα το πάρω.